Εγώ στις 5 Παρθένειες, κυρία Μαρίνα, όπως σας έλεγα και πριν, ήρθα πρώτη φορά τρίτη λυκείου, αν θυμάμαι καλά, με μια φίλη μου και το μπαμπά μου. Και είχα δει το μέρος. Είχαμε έρθει από ένα χωριό που λέγεται Ζουρίδι και ήρθαμε εδώ. Έχει μια εκκλησία λίγο πιο πάνω, θα το δεις και από τα πλάνα, που είναι των Αγίων 5 Παρθένων. Και έχει βγει από εκεί. Δεν είναι πολύ όμορφο όμως το μέρος. Δεν ξέρω, το μέρος είναι πάρα πολύ όμορφο. Πώς το λένε, όταν έρχομαι εδώ, ηρεμώ ρε παιδί μου, γιατί είναι... Βέβαια έρχονται πολλοί τουρίστες. Τώρα πώς το ξέρουν το σημείο αυτό δεν ξέρω πραγματικά. Θέλω πολύ να ρωτήσω, να κάνω μια συνέντευξη. Τι εννοείς, άμα μπεις στο YouTube, στο Google και γκουγκλάρεις τι να ψάξω στο Ρέθινο να δω, θα στο βγάλει πιστεύω. Αλλά φαντάζομαι ότι κάποιοι που είναι εδώ κοντά δεν το γνωρίζουν το μέρος. Εσύ, να σου πω κάτι, πάντα τι συμβαίνει. Όταν είσαι σε ένα μέρος και ξέρεις τι μένεις εδώ, λες, έλα μωρέ, θα πάω άλλη φορά. Έλα μωρέ, θα πάω άλλη φορά, εδώ είμαι. Ο άλλος που θα έρθει για μια εβδομάδα σου λέει πρέπει να τα δω όλα. Πρέπει να μην τη θεωρώ με δεδομένα. Πάντως είναι ένα πολύ ωραίο μέρος που πρέπει να έρθεις. Όχι, είναι ωραίο μέρος να έρθεις. Να έρθεις να δεις, να είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν. Κοίτα, έχει και πιο ωραία μέρη που δεν έχει κάνει βλογκάκι όμως αυτό η Ευαγγελία. Θα έπρεπε να τις κάνετε επίπληξη, παρακαλώ. Στον Αεροδόσπιλο δεν έκανες. Έχουμε και τα γάλματα με τις γκοργόνες. Ναι. Και είναι ποιητική συλλογία είναι. Ναι, γιατί εδώ, ας πούμε, για παράδειγμα στο YouTube, δεν ξέρω ποιος με βλέπει, αλλά ξέρω ότι εδώ είναι μια κάμερα, έχει ένα τρυπόδι. Και το τρυπόδι και η κάμερα δεν θα με κοροϊδέψει ποτέ. Μπορεί κάποιος να με κοροϊδέψει μετά. Γιατί να σε κοροϊδέψει την υπόλοιπη γύρω σου. Δεν θα τα βάλουμε, λέει αυτά. Στο YouTube. Αλλά εγώ θέλω να το κρατήσουμε. Αλλά ναι. Δεν το έχει κάνει αυτό που θα έπρεπε να το κάνει. Εντάξει, θα προσπαθήσω το Νεραϊδόσπιλο. Ναι, γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο μέρος. Ναι. Βέβαια. Εκεί πρέπει οπωσδήποτε να πάει κάποιος. Ναι. Και όχι μόνο. Νεραϊδόσπιλο, Πιναλόγκα. Καλά, πρέπει να πάμε και στη Ζηνιανά, στο σπήλαιο. Νομίζω ότι έχω πάει. Εγώ δεν έχω πάει. Πολύ. Μιλήσαμε. Εντάξει. Ναι. Έχεις να πεις κάτι άλλο στο YouTube? Κάτι άλλο κάτι που θα λένε, θα ήθελες να ξέρει ο κόσμος? Κάτι που θα ήθελες ένα μήνυμα να περάσεις από το YouTube κανάλι μου? Όχι. Δεν έχω κανένα μήνυμα. Να προσέχετε τον εαυτό σας. Ναι, ξέρω εγώ. Νομίζω το κάνουν. Όλοι. Γιατί όχι. Δεν το κάνετε. Ερώτηση να απαντήσετε. Ερώτηση από κάτω. Έχεις δει βιντεάκια YouTube, μάλλον, Όμως ο κόσμος νομίζω. Όχι, εγώ θα σου πω ότι πριν το YouTube δεν έβλεπα βιντεάκια. Αλήθεια το λες? Ναι. Εγώ έβλεπα πάρα πολλά. Ναι. Εγώ μόνο σειρές βλέπω με την αδερφή μου. Αλήθεια? Ναι. Γελάς. Εντάξει, τι να κάνω όμως. Γελικούλα. Έχουμε δει όλες τις σειρές. Τι σειρές βλέπετε ακριβώς? 50-50 ευτυχισμένοι μαζί και τέτοια. Ναι. Εντάξει, το ξέρετε, θα τα βλέπω όταν βαριέμαι. Δηλαδή βαριέμαι και λέω... Τώρα δεν το βλέπω, ρε. Εγώ και τώρα το βλέπω. Κάθομαι στο κρεβάτι και λέω τι να κάνω. Μπαίνω YouTube και βλέπω ας πούμε 50-50. Όχι, εγώ βλέπω μόνο σειρές. Γελάω με ένα επεισόδιο, ας πούμε, και μετά εντάξει είμαι. Το κλείνω και είμαι κομπλέ. Ναι. Weirdo. Οι βρίσκοι λοιπόν βρίσκονται στα Χανιά, τον Αποκόρονα, και ήθελα πάρα πολύ καιρό να έρθω γιατί όπως έρχομαι το λεωφορείο και πηγαίνω στα Χανιά κάποιες φορές, ας πούμε, είχα δει αυτό το μέρος και λέω ρε παιδί μου, θα ήθελα πολύ να σταματήσω, παρόλο που σίγουρα με τους γονείς μου έχω ξανάρθει σε αυτό το μέρος, σίγουρα, απλά δεν το θυμάμαι εγώ. Και ήθελα ρε παιδί μου να ξανάρθω και είπαμε να έρθω με τη φίλη μου και τώρα θα καθίσουμε να φάμε. Και αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Dankeschön. Να κάνουμε μια... Translate από κάτω.
Κάτσε γιατί μπερδεύτηκα, λέει. Αν σας άρεσε, μην κάνετε like και μην κάνετε subscribe. Καλημέρα και μάλλον. Αυτός ο κόσμος θα αλλάξει. Θα το κάνουμε εμείς να αλλάξει.